Λάπα, ρε. Φύγε μαλάκα. Τη λάπα, ρε. Φύγετε τώρα μαλάκα. Μιλιάζει, κοιμόμαστε. Εντάξει, Σε περιμένω. Αυτός ο ηλίθιος φταίει ρε μαλάκα. Αυτός ο ηλίθιος θα φάει του λάπα τώρα. Εσύ φταίς ρε μαλάκα. τα γυαλιά και λεφτά και εδώ και iPhone. Τι πάει να το ρίξω εγώ ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα μπαίνεις. Δεν μπορώ να τον κρατήσεις ρε μαλάκα. Δηλαδή εμείς πρέπει να ξέρουμε. Ρε μη με κάνεις να σε ρίξω. Μας πέσε λίγο. Please πέσε. Ρε μαλάκα με Θα φάω εγώ τη λάπα, δεν την κάνω, αλήθεια. Ακόμα καλύτερα. Εμείς δεν έχουμε πρόβλημα. Άμα στριμωτήσει ο Πέτρος εναντίον σου, δεν έχω πρόβλημα. Πέσε, μη με κάνεις. Ρε παιδιά, ορμήξτε από τι Μην με κάνει να σε ρίξω, λέω, γαμιάς γειτονιάς, ρε φίλε. Πέτρο, όχι. Πρώτος να κάτσεις. Άμα συνομωτήσεις μαζί μας, κάνουμε τη λάβα στο μαρασίλι, δεν έχω πρόβλημα. Τη λάπα! Βάζε στο σωστό σημείο. Τη λάπα ρε! Έλα ρε! Ανέβα καλύτερα! Ρε πουλάτε ρε! Δεν αντέχω!